Ξέρατε ότι η αγάπη μπορεί να γίνει βασανιστήριο όταν γίνεται συνήθεια. Η Ντόνα μαγειρεύει μουσακά κάθε βράδυ που ο Στέβεν είναι μακριά. Πάει στην αγορά, αγοράζει τα ίδια υλικά. Οι πολίτες την ξέρουν, την κοιτάζουν με λύπηση. Γυρίζει σπίτι και αρχίζει το τελετουργικό. Στρώνει τις πατάτες, το κιμά, την μπεσαμέλ, στείνει 2 πιάτα στο τραπέζι, βάζει το αγαπημένο του ποτήρι για κρασί, τρώει μόνη κοιτάζοντας την άδεια καρέκλα του. Κάθε βράδυ το ίδιο. Μέχρι που έρχεται ένα μήνυμα. Θα αργήσει άλλους 3 μήνες. Εκείνο το βράδυ δεν μαγειρεύει. Τρώει ψωμί με τυρί, αλλά νιώθει πως τον προδίδει. Σηκώνεται, ανοίγει το φούρνο και ξαναρχίζει. Μουσακά στις 11 το βράδυ. Γιατί η αγάπη δεν έχει λογική. Έχει μόνο καρδιά.